Καλησπέρα και πού είστε ρε αλάνια μου. Ω παλάκια. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη vlog στο τερατώδες καναλάκι μου. Λοιπόν φιλαράκια μου, σήμερα θα πάμε να συνεχίσουμε την κατασκευή που είχαμε αρχίσει στο προηγούμενο επεισόδιο, δηλαδή τον εξωτερικό χώρο που φτιάχναμε για τις κοτούλες μας. Όπως βλέπετε εδώ πέρα έχω και μερικά εργαλεία τα οποία θα χρειαστούμε. Πριν λίγο παράλαβα και τα ξύλα που παρήγγειλα χτες, θα τα δούμε σε λίγο και αυτά. Πάρτε καφεδάκι και πάμε να δούμε φιλαράκια μου τη συνέχεια στο σημερινό επεισόδιο. Φύγαμε! Για πάμε σιγά σιγά να αρχίσουμε δουλίτσα. Λοιπόν φιλαράκια μου, αυτά είναι τα ξύλα που παραγγείλαμε και το πρώτο πραγματάκι που θα κάνω αυτή τη στιγμή φίλοι μου είναι να συνδέσω το ένα δοκάρι με το άλλο γύρω γύρω και εννοείται ότι θα συνδέσουμε και από τα δοκάρια πάνω στο κοτέτσι. Αλλά για να κάνουμε αυτή τη δουλειά φιλαράκια μου δεν θα χρησιμοποιήσουμε τα συνηθισμένα δοκάρια που χρησιμοποιήσαμε τις προηγούμενες φορές, αλλά θα χρησιμοποιήσουμε αυτό εδώ πέρα που βλέπετε εδώ, το οποίο είναι 5 εκατοστά στο πλάτος και 15 στο μήκος και είναι 6 μέτρα όπως μπορείτε να δείτε στο μάκρος. Το προηγούμενο που χρησιμοποιούσαμε ήταν αυτό, ήταν 4,5 επί 7,5 επί 4 μέτρα. Βλέπετε τη διαφορά, πώς είναι διπλάσιο. Και ο λόγος φίλοι μου που θα χρησιμοποιήσω τα συγκεκριμένα δοκάρια θεωρώ ότι είναι αυτονόητος. Είναι για να είναι πολύ πιο ενισχυμένη η κατασκευή μας και να αντέχει πολύ περισσότερο βάρος. Όπως βλέπετε εδώ πέρα το έχω σημαδέψει ήδη στα 3 μέτρα. Και πάμε τώρα να το κόψουμε σε κλίση 10 μοιρών, έτσι. Και τώρα φίλοι μου που το έκοψα σε κλίση 10 μοιρών και σε αυτήν τη μεριά αλλά και στην άλλη, έχω κόψει και αυτόν το ξύλο εδώ σε κλίση 45 μοιρών και από τη μια και από την άλλη για να το κάνω όπως έκανα αυτά εκεί που βλέπετε τα δύο, έτσι ώστε να πάω μετά να βάλω αυτό από πάνω και μετά να βάλω αυτό. Τι έχω κάνει όμως εδώ, βλέπετε, έχω κάνει αυτό το σχήμα εδώ πέρα που βλέπετε, το έχω σημαδέψει με μαρκαδόρο όπως μπορείτε να δείτε και από εδώ, φαίνεται λίγο εδώ πέρα. Λοιπόν, το έχω κόψει και έχω δώσει αυτό το όμορφο σχήμα που βλέπετε εδώ πέρα. Αυτό θα μπει πάνω από αυτό, δηλαδή θα μπει εκεί πέρα και μετά από πάνω θα μπει αυτό. Για πάμε σιγά σιγά να τα βάλουμε να δούμε πώς θα φαίνεται. Μόλις έχω ολοκληρώσει όπως βλέπετε φίλοι μου το πρώτο και μοιάζει κάπως έτσι, αυτό γίνεται για να μπαίνει κόντρα και να υπάρχει περισσότερη ενίσχυση. Όπως βλέπετε υπάρχει και κατάτροχο μπροστά εδώ, το οποίο θα πάει και θα καταλήξει εκεί πάνω, έτσι. Με το άλλο δοκάρι εκείνο που κόψαμε εκεί πέρα. Έτσι θα γίνει και στη μέση δεξιά και αριστερά, αλλά και από εκεί όπως έγινε αυτό εδώ πέρα. Εδώ τώρα έχουμε ένα μικρό προβληματάκι. Όπως βλέπετε εδώ πρέπει να καταλήξουν 2 ξύλα πάνω σε ένα δοκάρι. Εκεί το ολοκληρώσαμε, ήταν εύκολο γιατί ήταν ένα. Εδώ ήταν ένα, εδώ όμως τώρα πρέπει να μπει αριστερά αλλά και δεξιά. Δεν μπορώ όμως να βάλω και τα δύο πάνω σε ένα δοκάρι, γιατί θα είναι πολύ μικρό το περιθώριο και δεν θα μπορώ να βιδώσω και τα δύο. Οπότε τι θα κάνω σε αυτήν την περίπτωση φίλοι μου, έχω φτιάξει αυτό εδώ πέρα το ξυλαράκι όπως βλέπετε, είναι 17 εκατοστά στο μήκος και έχω δώσει την απαραίτητη κλίση δεξιά και αριστερά. Το έχω κόψει και το δοκάρι μου 7 εκατοστά, δηλαδή όσον είναι το ύψος αυτού εδώ πέρα του ξύλου. Θα το βάλω εκεί πάνω, θα το βιδώσω και θα φύγει μια μεριά από εδώ και άλλη από εδώ και θα είμαι πένα. Για να μπορέσω να το βάλω ακριβώς στο κέντρο φίλοι μου, όπως βλέπετε έχω βρει το κέντρο του δοκαριού μου. Επίσης έχω βρει το κέντρο από το ξύλο που έχω ετοιμάσει. Βλέπετε, και θα το βιδώσω ακριβώς εκεί. Θα πάω να κόψω και τα δύο ξύλα που χρειάζομαι για αριστερά αλλά και δεξιά, όπως κάναμε σε αυτά εκεί, και θα δώσουμε και το σχήμα εννοείται. Πάμε να δούμε λίγο πώς έδωσα το σχήμα στα προηγούμενα. Λοιπόν, βρίσκω το κέντρο του δοκαριού μου, τραβάω μια γραμμούλα. Μετά παίρνω αυτό το πραγματάκι εδώ πέρα, το οποίο είναι όπως βλέπετε στρογγυλό. Το βάζω εκεί, κατά αυτόν τον τρόπο. Παίρνω το μαρκαδοράκι μου και έρχομαι και κάνω αυτό το πράγμα ακριβώς. Λοιπόν, και μετά έρχομαι από εδώ. Ωραία. Λίγο πιο εδώ, εκεί. Και κάνω αυτό. Οπ. Και να το. Βγαίνει ένα πολύ όμορφο σχήμα όπως μπορείτε να δείτε. Το κόβω με αυτό εδώ πέρα το εργαλείο, τον Jigsaw που λέμε εμείς εδώ. Με αρίδα, με λεπίδα συγγνώμη του ξύλου. Το κόβω και του δίνω το σχήμα και μετά κρατάω αυτό για να κάνω όλα τα υπόλοιπα. Φυσικά εγώ έχω
το καλούπι που έκανα τα προηγούμενα, απλά τώρα σας δείχνω για να δείτε πώς το έκανα. Πάμε να τα κόψουμε, να τα ετοιμάσουμε και να τα τοποθετήσουμε στη θέση τους. Δεν είναι καθόλου κακό, αρχίζει να μου αρέσει αυτό. Νομίζω είναι πολύ καλό, παιδιά, για πείτε και εσείς τη γνώμη σας. Τώρα έχει έρθει η ώρα, φίλοι μου, να πάμε να πάρουμε αυτά που είναι 15 εκατοστά, τα πλατιά που έχουμε κόψει και να τα βάλουμε από πάνω. Για πάμε να δούμε. Και ειδού το αποτέλεσμα, φιλαράκια μου, όπως βλέπετε έχουν εφαρμόσει όλα πάρα πολύ ωραία και εκεί, αλλά και εκεί. Και τώρα θα συνεχίσω με αυτήν τη μεριά, δηλαδή να πάω από το δοκάρι στο κοτέτσι, εκεί πάνω. Αυτό μην το βλέπετε εκεί, θα το βγάλω. Απλά το βάλα προσωρινά για να μου στηρίζει το δοκάρι εκεί μέχρι να μπορέσω να το βιδώσω και στις δύο μεριές, γιατί είμαι μόνος μου. Εκεί, φιλαράκια μου, θα βάλω ένα ορθογώνιο λαμάκι για να πιάνει και στις δύο μεριές, και στο δοκάρι αλλά και στο κοτέτσι, για περισσότερη ενίσχυση. Μισό, γιατί κάποιος παραπονιέται εδώ πέρα. Παρακαλώ. Συμβαίνει κάτι? Συμβαίνει κάτι? Όλα καλά? No. Επίσης, φίλοι μου, στη μέσα μεριά, δηλαδή εκεί, θα μπει μια δυνατή γωνία για επίσης έξτρα ενίσχυση. Αυτά είναι, ρε φίλε. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, έχω ολοκληρώσει και την πίσω μεριά. Έχουμε ολοκληρώσει και την πλαϊνή, όπως είδατε προηγουμένως. Και εννοείται, φίλοι μου, ότι έχω κάνει ακριβώς το ίδιο πράγμα και σε αυτήν τη μεριά. Δηλαδή, ολοκλήρωσα το πλαϊνό, αλλά και το πίσω. Και αυτό που θα κάνω τώρα, φίλοι μου, θα είναι να συνδέσω όλα τα μπροστινά δοκάρια το ένα με το άλλο μέχρι κάτω. Όπως βλέπετε, έχω βάλει και το σπάγκο μου για να πηγαίνω στην ευθεία. Και μετά θα πάρω όλα αυτά τα δοκάρια και θα συνδεθώ πάνω στο κοτέτσι μου. Έτσι. Σε όλα αυτά τα δοκάρια θα συνδεθούμε πάνω στο κοτέτσι και από εκεί πάλι πάνω στο κοτέτσι. Νομίζω, φίλοι μου, ότι έχει αρχίσει να δείχνει, φαίνεται πάρα πολύ ωραίο. Όπως βλέπετε, έχει μπει όλο το μπροστινό. Έχουν μπει αυτά τα μικρά εδώ πέρα πάνω στα δοκάρια. Έχει μπει αυτό πάνω στο κοτέτσι, αυτό εκεί, το άλλο εκεί κάτω. Τώρα έχουν μείνει να μπουν αυτά τα δύο εδώ πέρα, να συνδεθούν και αυτά πάνω στο κοτέτσι. Και θα αρχίσουμε σιγά σιγά να βάζουμε και τα ενδιάμεσα, έτσι. Εν τω μεταξύ, παιδιά, πάνω στα χωριά, όπως βλέπετε, πρέπει να ρίχνει πάρα πολύ βροχή. Ελπίζω να μην έρθει κάτω για την ώρα. Τουλάχιστον να προλάβω να ολοκληρώσω το έργο, έτσι. Nice!
Όπως μπορείτε να δείτε, φίλοι μου, έχω βάλει όλα τα πλατιά, έχω τελειώσει με αυτά, έχουν συνδεθεί όλα πάνω στο κοτέτσι. Έχω βάλει και τις βάσεις μου, όπως βλέπετε στην πλαϊνή μεριά από εδώ. Και τώρα, φίλοι μου, θα πάμε να βάλουμε σιγά σιγά τα ενδιάμεσα από το ένα σημείο στο άλλο. Σε όλα, έτσι, και σε αυτά εδώ πέρα. Για πάμε ρε αλάνια μου, να δούμε τι έχουμε κάνει εδώ πέρα. Όπως βλέπετε, φιλαράκια μου, έχει ολοκληρωθεί όλη αυτή η μεριά. Εννοείται πως έχουμε ολοκληρώσει και όλο το υπόλοιπο, όπως μπορείτε να δείτε εδώ πέρα. Επίσης, φίλοι μου, έχω βάλει όλα τα κόντρα, όπως βλέπετε εδώ, όπως κάναμε και με τα υπόλοιπα από εδώ κτλ. Αυτό που έχει μείνει τώρα, φίλοι μου, για να μπορέσουμε να βάλουμε το κοτετσόσυρμα μας, πρέπει να μπουν κάποια ενδιάμεσα κάθετα σε όλα αυτά τα σημεία εδώ πέρα, έτσι ώστε να μπορεί να τεντώσει καλύτερα το κοτετσόσυρμα μας. Και μετά εννοείται ότι μένει μόνο να φτιαχτεί η πόρτα και να τοποθετηθούν τα πάνελ μας, όταν με το καλό φυσικά τα αγοράσουμε. Και το τελικό μας αποτέλεσμα, φιλαράκια μου, πιάζει κάπως έτσι. Όπως μπορείτε να δείτε, έχω τοποθετήσει όλα τα ενδιάμεσα σε όλα τα σημεία. Και τώρα νομίζω πως έχει έρθει η κατάλληλη στιγμή, φιλαράκια μου, να τοποθετήσουμε το κοτετσόσυρμα μας. Και πάνω, αλλά και κάτω, έτσι. Έχουμε εδώ πέρα κάποια βασικά εργαλεία, τον τροχό μας, το εργαλείο το οποίο θα σταθεροποιήσουμε το κοτετσόσυρμα μαζί με τα καρφάκια του. Και εννοείται γάντια εργασίας, έτσι, απαραίτητα. Έχω ετοιμάσει και τα πρώτα δύο κομμάτια, όπως βλέπετε εκεί, που είναι στα 3 μέτρα, 1 και 2. Και νομίζω φορούμε τα γαντάκια μας και είμαστε έτοιμοι να αρχίσουμε δουλίτσα. Για πάμε λίγο ρε αλάνια.
Τέλειο. Εννοείται στην αρχή, φίλοι μου, το στερεώνουμε σε μερικά σημεία μέχρι να το ισιώσουμε και να το φέρουμε εκεί που θέλουμε. Και μετά εννοείται ότι στερεώνουμε ανά περίπου 5 με 10 εκατοστά αναλόγως το πόσο κοντά το θέλουμε. Ωραία, θα το ολοκληρώσω αυτό τώρα, θα το καρφώσω σε όλα τα σημεία και μετά θα βάλουμε και το από κάτω, έτσι. Η πίσω μεριά έχει ολοκληρωθεί, το έχω στερεώσει παντού γύρω-γύρω και σε όλα τα σημεία. Επίσης έχω βάλει και την κάτω μεριά με τον ίδιο τρόπο ακριβώς. Όπως βλέπετε εδώ πέρα στην ένωση έχω πατήσει λίγο πάνω στο άλλο, δηλαδή έχω πάρει περίπου 3-4 εκατοστά πάνω στο άλλο, όπως μπορείτε να δείτε. Και επίσης, φίλοι μου, κάτω, άμα προσέξετε, το έχω γυρίσει προς τα έξω, γιατί μελλοντικά, φίλοι μου, θα γίνει τσιμέντο εξωτερικά γύρω-γύρω από όλο το κοντέτσι για περισσότερη ασφάλεια, έτσι. Τώρα θα πάμε σιγά-σιγά να βάλουμε το κοντετσόσυρμα μας και στα πλάγια. Εδώ θα χρειαστεί 3 σειρές, παιδιά, γιατί το κοντετσόσυρμα μου είναι 1 μέτρο ύψος και εδώ έχει γύρω στα 2,5. Οπότε θα μπει μια από πάνω, μια στη μέση και μια πιο κάτω, η οποία πάλι θα γυρίσει λίγο προς τα έξω. Επιτέλους, φιλαράκια μου, μετά από πάρα πολύ κόπο έχω ολοκληρώσει την τοποθέτηση με το κοντετσόσυρμα. Το έχουμε βάλει και πάνω αλλά και κάτω σε όλα τα σημεία γύρω-γύρω. Επίσης, φίλοι μου, το έχω φέρει και πιο έξω, όπως είχα αναφέρει και προηγουμένως. Και ο λόγος είναι επειδή θα γίνει, όπως είχαμε πει, γύρω-γύρω τσιμέντο για περισσότερη ασφάλεια. Εδώ πέρα, φίλοι μου, για να κάνουμε την πόρτα θα χρειαστεί να κάνουμε ένα μικρό σκαλάκι για να πηγαίνει ευθεία με το υπόλοιπο τσιμέντο που θα είναι γύρω-γύρω, αλλά και για να μην είναι κάτω στο χώμα η πόρτα μας και να φρακάρει πάνω στα χαλίκια όταν θα ανοίγουμε και θα κλείνουμε, έτσι. Και ακόμα ένα πραγματάκι που μένει να κάνουμε, πρέπει να πάμε να ράψουμε, κυριολεκτικά θα ράψουμε, έτσι, όχι βέβαια με κλωσί και με βελόνι, αλλά με αυτό εδώ πέρα το σειρματάκι που βλέπετε το λεπτό, έτσι. Θα πρέπει να ράψουμε εδώ πέρα την ένωση, παιδιά, όπως έχω κάνει και από πάνω. Άμα δείτε εδώ πέρα, είναι ραμμένο, δεν ανοίγει εδώ πέρα. Ενώ εδώ, επειδή δεν το έχω ράψει ακόμη, όπως βλέπετε υπάρχει κενό, μπαίνει το χέρι μου από μέσα, έτσι. Οπότε τι θα κάνουμε, θα πάρουμε αυτό το λεπτό σειρματάκι και θα αρχίσουμε από την άκρη εδώ πέρα και θα πηγαίνουμε ένα, θα αφήνουμε ένα πίσω, θα πηγαίνουμε στο επόμενο και ούτω καθεξής και θα πηγαίνει μέσα έξω αυτό το πράγμα από τη μια μεριά στην άλλη μέχρι να ράψουμε όλη την ένωση μας μέχρι το τέρμα. Προτού το κάνω όμως αυτό, θα πάω να αρχίσω να κάνω το σκαλάκι μου εκεί πέρα για να αρχίσει να σφίγγει, να στεχνώνει. Έφερα και τη μηχανή όπως βλέπετε εκεί. Οπότε θα κάνουμε το σκαλάκι μας εδώ πέρα και μέχρι να στεχνώσει θα πάμε να ράψουμε την ένωση μας σε αυτό εκεί πέρα το σημείο και μετά, αφού τελειώσουν αυτά τα δύο, θα έρθουμε να φτιάξουμε και την πόρτα μας. Τέλεια. Μέχρι να σφίξει αυτό, φίλοι μου, και να βγάλουμε το καλούπι που έχουμε βάλει γύρω-γύρω, θα πάω να ράψω την ένωση μου εκεί πέρα. Η διαδικασία, φίλοι μου, είναι πάρα πολύ απλή. Παίρνουμε το σειρματάκι μας, του κάνουμε αυτόν τον γάντζο όπως βλέπετε εδώ. Πάμε εδώ πέρα στην άκρη, το περνάμε από εδώ, περνάει από μέσα. Αφήνουμε ακόμα λίγο περιθώριο και μετά αρχίζουμε να το γυρνάμε με αυτόν τον τρόπο έτσι ώστε να σταθεροποιηθεί εκεί στην άκρη. Καλό να πάρετε και μία πέντσα να το σφίξετε για να σταθεροποιηθεί καλύτερα. Και αφού το σφίξετε πάρα πολύ καλά, όπως βλέπετε εδώ πέρα σε αυτό το σημείο, παίρνετε πάλι την άκρη, κάνετε πάλι ένα γάντζο σαν αυτόν που βλέπετε εδώ και αρχίζετε να το περνάτε από το ένα σημείο στο άλλο. Δηλαδή πάω από το πρώτο εδώ, να το φέρνω εδώ μέσα, το τραβάω, το παίρνω μέχρι να τεντώσει πάρα πολύ καλά, βλέπετε, και του κάνω μια τσάκιση για να μείνει εκεί. Αφήνω το επόμενο πίσω και πάω στο αμέσως επόμενο με αυτόν τον τρόπο. Ωραία, τεντώνω και πάλι, τραβάω να τεντώσει πάρα πολύ καλά και κάνω τη τσάκιση μου και συνεχίζω ούτω καθεξής. Πάλι αφήνω έναν πίσω, πάω στο επόμενο, αφού κάνω το γάντζο μου εννοείται. Ορίστε. Σφίγγω
και τεντώνω πάρα πολύ καλά, κάνω τη τσάκιση μου και συνεχίζω παρακάτω. Γενικά, φίλοι μου, όπως είδατε, είναι μια πάρα πολύ εύκολη διαδικασία. Λίγο χρονοβόρα βέβαια, αλλά πάρα πολύ απλή. Όπως βλέπετε, έχει γίνει κανονικότατα η ραφή από το ένα σημείο στο άλλο. Και τώρα δεν πάω να το τραβήξω όσο θέλω, δεν πάω να χτυπιέμαι, δεν πρόκειται να ανοίξει από εδώ. Μόνο άμα βγει ξανά το σύρμα. Έχει γίνει πάρα πολύ καλή δουλειά. Όπως μπορείτε να δείτε, δεν υπάρχουν καθόλου κενά, ούτε ανοίγει αυτό το πράγμα. Οπότε συνεχίζουμε κανονικά. Πάμε να ξεκαλουπώσουμε το σκαλάκι μας και να αρχίσουμε να κάνουμε την πόρτα μας. Έτοιμο και το σκαλάκι μας, αλάνια μου, όπως μπορείτε να δείτε. Εν τω μεταξύ μαζεύει συννεφάκια του αέρα που πάνε οπουδήποτε. Δεν ξέρω αυτό είναι καλό. Θα μάθουμε. Τέλος πάντων. Έχω ετοιμάσει και τα ξύλα για την πόρτα, οπότε παιδιά νομίζω να μην χάνουμε χρόνο. Γιατί και αυτά εκεί πέρα βλέπω να πλησιάζουν με απειλητικές διαθέσεις. Ναι. Οπότε πάμε μια στα γρήγορα να φτιάξουμε και την πόρτα μας. Και ο Θεός θα βάλει το χέρι του και όχι το πόδι του. Έτοιμη και η πορτούλα μου, φιλαράκια μου. Αυτό που θέλω να δοκιμάσω αυτή τη στιγμή είναι να πάω να βγάλω τις κοτούλες μου έξω για πρώτη φορά, να δω τις αντιδράσεις τους. Βέβαια δεν μπορώ ακόμη να τις αφήσω εκτεθειμένες έξω και ο λόγος είναι επειδή ακόμη δεν έχουμε τα πάνελ μας. Και εδώ πέρα, επειδή είναι γύρω-γύρω χωράφια, υπάρχουν αρκετά αρπακτικά όπως αετή και τέτοια. Οπότε δεν μπορώ ακόμη να τις αφήσω έξω. Απλά θα πάω να τις βγάλω για πρώτη φορά, να δω λίγο τις αντιδράσεις τους. Για να δούμε, ρε φιλαράκια μου. Θα προσπαθήσω, φίλοι μου, να τις δελεάσω με αυτό, το οποίο είναι ψωμάκι, πατατούλες, σαλάτα και κάτι τέτοια που έχουν μείνει από χτες το βράδυ. Για να δούμε, θα βγουν έξω. Είναι η πρώτη φορά που θα επιχειρήσω να το κάνω αυτό. Λογικά θα είναι και οι ίδιες φοβισμένες, οπότε... Γεια σας, κοτούλες! Δείτε εδώ τι γίνεται. Κάτσε να βάλουμε αυτό εδώ πέρα. Ωραία. Κοτούλες, φαγητούλι. Για ελάτε. Νάτε εδώ. Έχουν αρχίσει ήδη να το αγριοκοιτάνε. Πάω λίγο στην άκρη να δω τι θα κάνουν. Να την παιδιά. Ήδη άρχισε να βγάζει έτσι λίγο το κεφαλάκι έξω. Για να δούμε. Έχουν μαζευτεί όλες εκεί και κοιτάνε. Άμα φτάσει και βγει μια έξω, θα βγουν όλες, να ξέρετε.
Όπως βλέπετε, φίλοι μου έχουν αρχίσει ήδη να βγαίνουν με πολύ μεγαλύτερη ευκολία. Βέβαια, ακόμη κάποιες είναι φοβισμένες, αλλά θα αρχίσουν όλες σιγά σιγά να βγαίνουν έξω. Σιγά σιγά, μωρέ, μην μαλώνετε, όλες σας αφάτε. Ηρεμήστε λίγο. Λοιπόν, φιλαράκια μου, το μόνο πραγματάκι που έχει μείνει για να τελειώσει τελείως ο εξωτερικός χώρος είναι να πάω να αγοράσω τα πάνελ. Επίσης, έχω αγοράσει και μια αυτόματη πόρτα για να μπαινοβγαίνουν πιο εύκολα οι κοτούλες μας μέσα έξω, την οποία θα εγκαταστήσουμε στο επόμενο επεισόδιο. Το συγκεκριμένο επεισόδιο, φίλοι μου, θα τα αφήσουμε μέχρι κάπου εδώ. Εάν σας άρεσε, αφήστε μου κάτω στα σχόλια τη γνώμη σας. Επίσης, αφήστε μου ένα like για να καταλάβω ότι σας άρεσε, το οποίο με βοηθάει και πάρα πολύ. Λοιπόν, αλάνια μου, να προσέχετε, φιλιά πολλά και τα λέμε στο επόμενο επεισόδιο.